Κοίτα ρε, μικρά παιδιά, δεν το πιστεύω. Αυτό ήταν. Τι είχε παιδιά, καλό. Η βουτιά της αρκούδας. Καλό. Μου αρέσει που διάζει. Εντάξει, έχω πάθει πλάκα τώρα, πραγματικά. Έλα, βούτα. Άνθρωπος. Έλα, πες και εσύ, έλα. Άλλο αδιαφορεί. Έλα και εσύ, έλα. Πες. Έλα, θα μπει. Έλα, το έχεις. Πες βρε. Να το παιδιά φέρνει. Καλά, όλα τα λεφτά είναι. Ωραία, Μαρία. Γεια σου σκατόβατσα. Μ' αρέσει που σκοτάει, τουλάχιστον αυτό είναι ζώνη, δεν είναι.